Η ναζιστική Γερμανία μέχρι τον Ιούνιο του 1940 έχει κατακτήσει το μεγαλύτερο μέρος της Ευρωπαϊκής Υπήρου και η μόνη χώρα που στέκεται εμπόδιο στο σχέδιό της για επίθεση κατά της Ανατολής είναι η Βρετανία. Ο Χίτλερ ήθελε να καταλάβει την Αγγλία καθώς αυτή δεν είχε συνθηκολογήσει παρά την απομόνωσή της. Ο νέος πρωθυπουργός Winston Churchill δεχόταν πιέσει να πετύχει την καλύτερη δυνατή ευκαιρία για ειρήνευση, ωστόσο η γνώμη του δεν άλλαξε καθώς ήταν ένας άνθρωπος που πολέμησε τους Γερμανούς και στον Πρώτο Παγκόσμιο. Η απόβαση στην Αγγλία ήταν το βασικό σχέδιο και η επιχείρηση που σχεδιάζονταν ονομάστηκε Θαλάσσιος Λέων. Όμως υπήρχαν τρία βασικά προβλήματα: ο Βρετανικός στόλος, η βασιλική αεροπορία και η μάχη. Ο στόλος δεν ήταν τόσο μεγάλη απειλή για τη Γερμανία εκείνη την περίοδο, αλλά η μάχη ήταν δύσκολη θάλασσα και με την υποστήριξη της RAF οι Γερμανοί δεν θα μπορούσαν να αποβιβαστούν στο νησί. Έτσι, οι Γερμανοί αποφάσισαν να διαλύσουν τη Βρετανική αεροπορία μέσω της δικής τους αεροπορίας, της Luftwaffe, και κάπως έτσι ξεκίνησε η λεγόμενη Μάχη της Αγγλίας. Η μάχη αυτή έγινε στους εθέρες. Η Γερμανία μετά τη συνθήκη των Βερσαλιών δεν διέθετε αεροπορία, όμως μετά την άνοδο του Χίτλερ ξεκίνησε η αναδημιουργία της αεροπορίας και στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο οι Γερμανοί πιλότοι ήταν ίσως οι καλύτερα εκπαιδευμένοι στον κόσμο. Ο Χίτλερ και άλλοι αξιωματικοί πίστευαν ότι το σχέδιο Θαλάσσιους Λέων θα ήταν δύσκολο να πραγματοποιηθεί, όμως ο Γκέρινγκ ήταν σχεδόν βέβαιος ότι οι Γερμανοί πιλότοι θα νικούσαν τους Βρετανούς. Και έτσι στις 10 Ιουλίου ξεκίνησαν οι βομβαρδισμοί σε λιμάνια, οχυρά και βρετανικούς σταθμούς ραντάρ. Κάτι που δεν επηρέασε πολύ τη βασιλική αεροπορία, και έτσι στα μέσα του Αυγούστου η RAF ήταν σε θέση να βομβαρδίσει το Βερολίνο και ένα βράδυ πραγματοποίησε ευνηδιαστική επιδρομή. Ο Χίτλερ εκνευρίστηκε και από τότε άρχισε να βομβαρδίζει πόλεις της Αγγλίας, το Λονδίνο, το Λίβερπουλ και άλλες μεγάλες πόλεις. Η πρώτη επίθεση έγινε στο Λονδίνο στις 7 Σεπτεμβρίου του 1940, όπου πάνω από 900 αεροπλάνα εμφανίστηκαν στον ουρανό του Λονδίνου και μέσα σε λίγες ώρες σκοτώθηκαν 430 άνθρωποι και τραυματίστηκαν 1600. Η ημέρα αυτή ονομάστηκε Μαύρο Σάββατο. Από το Μαύρο Σάββατο το Λονδίνο βομβαρδίστηκε 57 συνεχόμενες νύχτες. Το Λίβερπουλ ήταν μια ακόμη πόλη που δέχτηκε βαρύ βομβαρδισμό. Μικρότερης έκτασης βομβαρδισμούς γνώρισε το Σέφιλ, το Μάντσεστερ, το Southampton, το Bristol κλπ. Και φυσικά πόλεις της Ουαλίας, της Βόρειας Ιρλανδίας και Σκωτίας δεν εξαιρέθηκαν. Πώς τα αντιμετώπισαν οι Βρετανοί όλα αυτά? Καταρχάς επευλήθη blackout για να μην μπορούν να βρουν εύκολα στόχο οι Γερμανοί πιλότοι τη νύχτα, απαγορεύτηκε επίσης η χρήση φώτων αυτοκινήτου και οι κάτοικοι έπρεπε να κρεμάσουν μαύρες κουρτίνες για να μην φαίνονται ούτε τα φανάρια που έκαιγαν εντός του σπιτιού. Επίσης πέταξαν κάποια μπαλόνια τα οποία μπορούσαν να καταστρέψουν και ένα αεροπλάνο που θα έπεφτε πάνω τους. Φυσικά οι Βρετανοί γνώριζαν ότι δεν θα ήταν πολλοί αυτοί που θα έπεφταν πάνω στα μπαλόνια, ήθελαν όμως να αναγκάσουν τους Γερμανούς να πετούν πιο ψηλά και για να έχουν χαμηλότερη ακρίβεια. Τελικά, οι νεκροί ήταν λιγότεροι από όσους είχε προβλέψει η κυβέρνηση. Η πρόληψη έσωσε ζωές. Υπήρχαν πολύ καλά οργανωμένα καταφύγια και υπήρχε χώρος για όλους. Τα παιδιά απομακρύνθηκαν από το Λονδίνο με τρένο για να μεταφερθούν στην εξοχή για μεγαλύτερη ασφάλεια. Οι υπόλοιποι έμειναν σε καταφύγια και το ηθικό τους παρέμενε υψηλό. Μπορεί οι νεκροί στην πρωτεύουσα να ήταν λίγοι σχέση με το αναμενόμενο, αλλά οι ζημιές που προκλήθηκαν κόστησαν πολλά εκατομμύρια λίρες και πολλοί έμειναν άστιγοι. Όλα αυτά οδήγησαν σταδιακά σε οικονομική κρίση το Ηνωμένο Βασίλειο τα επόμενα χρόνια. Στους εθέρες τώρα, οι Γερμανοί πιλότοι μπορεί να ήταν τέλεια εκπαιδευμένοι, αλλά οι πιλότοι της βασιλικής αεροπορίας ήταν αποφασισμένοι να νικήσουν τη μάχη στον αέρα και να προστατεύσουν τη χώρα τους με κάθε κόστος. Ένας πιλότος της RAF, εάν έπεφτε, βρισκόταν σε πάτρια εδάφη και αν επιβίωνε θα μπορούσε να πετάξει ακόμα και την επόμενη μέρα. Σε αντίθεση με έναν Γερμανό πιλότο, που εάν έπεφτε βρισκόταν σε εχθρικό έδαφος και οι πιθανότητες να επιβιώσει και να επιστρέψει στη μάχη ήταν ελάχιστες. Επίσης, ένας βασικός παράγοντας για την νίκη των Βρετανών ήταν η ακαταλληλότητα της γερμανικής αεροπορίας για τέτοια μάχη. Απλά δεν μπορούσε. Η γερμανή αεροπορία υποστήριζε το στρατό και ήταν αποτελεσματική για το Blitzkrieg, αλλά σε ανοιχτή μάχη δεν μπορούσαν να κάνουν και πολλά. Και κάπως έτσι οι Γερμανοί δεν μπόρεσαν να εξασφαλίσουν την εναέρια υπεροχή. Η μάχη τελείωσε και ο Χίτλερ δεν επέμεινε περισσότερο καθώς ο βασικός του στόχος ήταν η Σοβιετική Ένωση. Η μάχη της Αγγλίας έκανε τους Ναζί να γνωρίσουν την ήττα και άρχισε να αφυπνίζει τις ΗΠΑ, οι οποίες πλέον ανησυχούσαν περισσότερο για την κατάσταση στην Ευρώπη. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Εάν θέλετε να δείτε περισσότερα βιντεάκια, κάντε εγγραφή στο κανάλι και θα τα πούμε την επόμενη φορά.